Γεια σας παιδιά, δείτε την ομάδα μου, όχι αυτό, δείτε την ομάδα μου πως είναι τέλεια. Κοιτάξτε εδώ πέρα ομάδα, κοιτάξτε τον Πάκο. Έχω Ρονάλντο, έχω Λεβαντόφσκι, έχω Μέση, έχω Μόντριτς, έχω Κρός, Νιέστα, έχω Κουτί, Φιλιπ Λουίς, έχω Ράμος, έχω Πικέ, έχω Καρβαχάλ, έχω Όμπλακ στο τέρμα. Στον άλλο τέρμα έχω τον Τσέχ, στο άλλο έχω Ροντρίγκες, Οντιτί, Ματσεράνο, Κοτίν, Πέπε, Ιμπραήμοβιτς, έχω παιχτούρες μιλάμε. Είναι μια από τις καλύτερες ομάδες στο Dream League Soccer. Υπάρχει μια εφαρμογή που λέγεται Lucky Patcher και το Dream League Soccer έχει λεφτά, δηλαδή όχι λεφτά να το κατεβάσεις, έχει λεφτά για να πάρεις για τους παίκτες και ένα παιδί που το κατάλληλο το λένε Skipper, το έχει αυτό και μπορεί και έχει πάρα πολλά λεφτά στο Dream League Soccer. Λέγεται η καλύτερη ομάδα το βίντεο του, δείτε το Lucky Patcher είναι. Ναι, και πάμε. Λουίς. Μα τι Παναγία. Αχ, Θεέ μου. Μέση, όλε. Μέση. Μέση. Κρός. Μπράβο, Κρός. Ωραία. Και θα επιστρέψω στα χώρα, να ξέρετε. Και το επόμενο βίντεο θα είναι Five Nights at Freddy's. Μπράβο Μέση. Σε λίγο θα μου ζητήσετε πότε θα επιστρέψει στα horror. Τι γκολάρα ήταν αυτή. Πήραμε φωτιά για άλλη μια φορά στο Dream League Soccer. Μότριτς. Αχ, αχαριστία που έκανα. Φιλίπ Λουίς. Δεν είναι καλή πασό, αλλά δεν πειράζει. Με τον Κρός εκεί πέρα να κόβει και να κάνει μια πάσα για τον Ρονάλντο. Που ο Ρονάλντο βγάζει μια πάσα για τον Μέση. Μέση γκολ. Χατρίκ του Λιονέλ Μέση. Κιόλας. Νικάμε με Κρός. Έχει βάλει χατρίκο Μέση, 1-2-3 γκολ του Μέση και ένα ο Κρός που άνοιξε το σκορ. Έλα, Ρονάλντο στην Ινιέστα. Ωραίο σουτάκι από τον Ινιέστα. Κόρνερ παρόλα αυτά. Από κόρνερ γκολ βάζουμε. Κάπως έτσι και έτσι. Έχω βάλει γκολάρες από κόρνερ. Δεν σκότωσε. Μότριτς. Παναγιά μου.
Όλε. Μέση. Ινιέστα. Ινιέστα, τι έκανες εκεί πέρα? Τι έκανες εκεί πέρα, Ινιέστα? Πολλά και σουτάκια από τον Κρος. Πείτε μου, ωραία σουτάκια δεν κάνω. Κρος. Το έκανα δύναμο γιατί δεν το ξέρω θα στρωθεί στο Μέση. Ίσως άμα το ήξερα θα το κάνω πάρα πολύ δυνατό. Και έτσι θα μπαινε. Σε λίγο λυγεί το μάτς. Ας πάμε. Καλό σουτάκι. Ήταν στην κλειστή γωνία για αυτό το. Να γίνουμε ότι σχεδόν όλοι οι τερματοφύλακες πολύ καλοί. Όλε. Μέση. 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 Μισό λεπτό, stop. Σε λίγο λίγη το μάτς. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Και πατήστε και την καμπάνα αν θέλετε να παίρνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.